Λέει ο φίλος μας τι ώρες είναι πιο αποδοτικό το ψάρεμα για γοφάρια και τι χρώματα προτιμούν. Τα γοφάρια, παιδιά, το χειμώνα, μεσημεριανές ώρες μπορούμε να τα πετύχουμε. Αν και δεν έχουν συγκεκριμένη ώρα, αλλά θα σας πω ότι έχω παρατηρήσει. Λίγο περισσότερο αυτές τις ώρες που θα σας πω είναι πιο ενεργά. Λοιπόν, το χειμώνα μεσημέρι, προς την άνοιξη και όσο περνάει ο καιρός, θα τα κυνηγήσουμε πιο αργά. Προς το σούρουπο, λίγο πριν βραδιάσει την άνοιξη και το καλοκαίρι, θα τα κυνηγήσουμε βραδινές ώρες. Και όταν λέω βραδινές ώρες, μπορεί 11, 12, βέβαια ανατόπους. Οι ντόπιοι γενικά ξέρουν τι ώρες κυκλοφορούν τα γοφάρια και πότε να τα κυνηγήσουν. Έτσι παρατήρησε στον τόπο σου, παρατήρησε πότε μπαίνουν για να φάνε, ώστε να κάνεις πιο στοχευμένο ψάρεμα. Αυτά για τα γοφάρια. Ο επόμενος φίλος λέγεται AFN777. Καλημέρα, πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις. Σε ευχαριστώ, φιλαράκι. Λοιπόν, σχετικά με ποιους ψαρότοπους επιλέγουμε, μια εξειδίκευση σε types για Αττική, χωρίς συγκεκριμένα μέρη προφανώς, θα ήταν πολύ χρήσιμη, μια και όσοι λόγω υποχρεώσεων έχουμε περιορισμένο χρόνο και όταν βρίσκουμε παράθυρο για ψάρεμα, θα θέλαμε μια όσο το δυνατόν καλύτερη περιοχή. Παράδειγμα, ανάλογα τον αέρα είναι καλύτερα στα νότια, στα ανατολικά ή προς Κορινθιακό. Τα λιμάνια αξίζουν ή είναι χαμένη υπόθεση. Τι είδους ψάρια συναντώνται στις κατατόπους ακτές της Αττικής, π.χ. εμένα με ενδιαφέρουν οι λούτσι. Λοιπόν, άκου φιλαράκι. Στάνταρ μέρος δεν μπορώ να σου πω, μην νομίζεις ότι κινούνται και πολλά ψάρια, αλλά θα σου πω περίπου τι γίνεται. Άκου να δεις. Η Ανατολική Αττική, κυρίως τους ανοιξιάτικους μήνες, δέχονται μία κάθοδο από πελαγικά ψάρια, παλαμίδες, πολλές παλαμίδες, ντάσκες, γενικά τονοειδή. Είναι η εποχή που μπορεί να τα συναντήσει εκεί, μέχρι και κάτω προς το Λαύριο, έτσι. Από εκεί και πέρα, περιοχές του Κορινθιακού κρατάνε πιο πολύ λούτσο. Στην Αττική γενικά δεν βρίσκεις πολλούς λούτσους, όμως η μεριά του Κορινθιακού μπορεί να κρύβει και πολύ καλά κομμάτια. Όχι ότι θα πάρεις πάρα πολλά σε ποσότητα, αλλά μπορεί να βγάλεις πάρα πολύ καλά σε μεγέθη. Και μερικές συναγριδούλες υπάρχουν. Εντάξει, ο Κορινθιακός είναι μια κατηγορία μόνος του, έχει πολύ βαθιά νερά, γενικά κρατάει ψάρια τα οποία πολλές φορές ανά εποχές τραβιούνται κοντά στις ακτές, μπορεί να τα συναντήσεις. Αριστοτέλης Νικολός. Καλησπέρα, από εμένα συγχαρητήρια για την καλή δουλειά που κάνεις. Θα ήθελα να μας προτείνεις ένα καλάμι μηχανισμό οικονομικό και ένα μέτρο για LRF και για short spinning. Ευχαριστώ. Για LRF θα σου πρότεινα 2 καλαμάκια με ένα μηχανισμό. Δεν χρειάζεται να πάρεις 2 μηχανισμούς. Θα πάρεις έναν γρήγορο μηχανισμό, ώστε αν θελήσεις να τον πας πιο αργά, θα χαμηλώσεις την ταχύτητά του. Ένα καλαμάκι με solid μύτη και ένα με tubular. Στο ένα θα παίζεις πιο πολύ για κοκάγιο και τέτοια, και πλανάκια και τεχνητά, και στο άλλο θα παίζεις σιλικονίτσες και βιοδιασπόμενα. Κάπως έτσι θα τα χωρίσεις. Δεν χρειάζεται να πάρεις 2 μηχανισμούς και ένας μας αρκεί. Όσον αφορά το short jigging τώρα, θα σου πρότεινε να μην πέσεις κάτω από 250 ευρώ με ένα μηχανισμό και ένα καλάμι. Ένα σετάκι να μην πέσεις κάτω από 250 ευρώ. Και 250 ευρώ μου ακούγονται λίγα, αλλά μπορείς να βρεις κάτι να ξεκινήσεις την τεχνική, έτσι. Θα πάρεις για αρχή ένα καλάμι max 100, δεν χρειάζεται να επιβαρύνεις πολύ τα χέρια σου αν δεν έχεις ξανακάνει short jigging. Ξεκίνα το έτσι, με ένα μηχανισμό 6.000. Μην πας σε βαρύτερα σετ, θα σε κουράσουν και μπορεί να σε αποτρέψουν από το να συνεχίσεις αυτή την όμορφη τεχνική. Επόμενος φίλος, 4PAUK 4 επτάλοφος. Ρύθμιση φρένων στο LRF με φρένα στο 1/3 της αντοχής του εξοπλισμού ή κοντά στα όρια θράψης όταν μιλάμε για περιοχή με σκαλώματα και βράχια. Τα πράγματα σε βράχια στο LRF, απλά άμα έχεις χαλαρά τα φρένα δεν συγχωρούνται. Θα χάσεις νήμα, θα χάσεις πολύ καλά ψάρια, είναι αμαρτία. Εγώ γουστάρω να τα έχω όλα στα όρια. Έχω χάσει, έχει τύχει να έχω αναποδιά με αυτόν τον τρόπο, αλλά έχει τύχει, φίλε μου, να σηκώσω εξαιρετικό ψάρι. Και αν δεν είχα τα φρένα τέζα, δηλαδή στα όρια, μιλάμε στα όρια, δεν θα το έπαιρνα ποτέ. Εντάξει, θα έκανε ό,τι θέλει, θα με είχε κόψει και άντε τρέχα γύρευε. Επόμενος φίλος, ο Νίκος Γκουτάκης. Καλημέρα φίλε μου Φράγκη, θα ήθελα πολύ να δώσεις μερικές διευκρινήσεις σε όποιον είναι στο αρχικό στάδιο του spinning. Για τύπος καλαμιού ανάλογα το ψάρεμα, casting weight. Είδη τεχνητών και πότε τα χρησιμοποιούν, ανάλογα την εποχή, τύπος νήματος και διάμετρο, ένα είδος ψαρέματος. Πόσο πρέπει να γεμίσουμε το μηχανισμό μας, πάρα πολύ σημαντικό. Πώς να αποφεύγουμε τον win not, απαραίτητος εξοπλισμός. Αναμένω όπως πάντα την λεπτομερέστατη επεξήγησή σου.
Λοιπόν, φιλαράκι μου, αν ξεκινάς τώρα, σε συμβουλεύω να πάρεις ένα καλαμάκι 25, 5-25, 10-30. Είναι μια καλή αρχή για να ξεκινήσεις ένα βασικό spinning. Με αυτά μπορεί να παίξεις διάφορα τεχνητά. Τώρα τα τεχνητά που θα χρησιμοποιείς, σε συμβουλεύω να μην φτάνουν το maximum casting weight του καλαμιού, δηλαδή αν πάρεις ένα καλάμι 10-30, μην πάρεις τεχνητά 30 γραμμαρίων. Ναι, μεν θα μπορέσεις να τα πετάξεις. Πολλά καλάμια πετάνε ακόμα και περισσότερα γραμμάρια από ό,τι αναγράφουν, αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα έχεις πολύ καλή αίσθηση όταν τα δουλεύεις μέσα στο νερό. Θα σου δημιουργεί πολύ μεγάλη κλίση στο καλάμι και δεν θα έχεις καθόλου αίσθηση του τεχνητού σου, πώς δουλεύει και αν δουλεύει. Πολύ πιθανό να δουλεύει, αλλά δεν το προτείνω. Να θυμάσαι να κυμαίνεσαι κάπου, π.χ. άμα έχεις ένα σετ το 10-30 που είπαμε, παίξε τεχνητά 12-25 γραμμάρια, 22 γραμμάρια, κάπου εκεί να παίζεις. Να το θυμάσαι αυτό. Ένα νηματάκι P1,2, εμένα με ικανοποιεί πάρα πολύ για το σετάκι σου, αν είσαι και αρχάριος. Τι με ρώτησες, και win not, πώς να τον αποφεύγουμε, νομίζω έχω απαντήσει στα προηγούμενα παιδιά, πιστεύω θα το έχεις ακούσει. Babis KTI. Γεια σου φίλε μου και πάλι, σε άλλο βίντεο είχα αναφερθεί στο short jigging και spinning, περίπου το ίδιο θα κάνω και εδώ. Ποια εποχή, ώρα, μέρος και συνθήκες είναι καταλληλότερα κατά τη γνώμη σου για ψάρεμα λούτσου? Ο λούτσος είναι από τα αγαπημένα μου ψάρια, τα γουστάρω απίστευτα, γουστάρω γιατί αναγκάζομαι να πάω νωρίτερα από ό,τι θα πήγαινα στον τόπο για να τους ψαρέψω, ξυπνάω σχεδόν από βραδείς, αλλά το γουστάρω αυτό. Λοιπόν, άκου να δεις τι γίνεται. Χαράματα, πρώτη ώρα που θα πας χαράματα. Πριν να αρχίσει το πρώτο φως, μία ωρίτσα πριν. Είναι πάρα πολύ καλή στιγμή. Αν δεν φάνες το χάραμα, θα πας την ίδια μέρα βραδάκι. Έτσι μισή ωρίτσα πριν να πέσει τελείως το σκοτάδι, εσύ ξεκινάς τις βολές σου και κάθεσαι έτσι 1,5-2 ωρίτσες. Θα έχεις απόδοση πιστεύω. Τώρα όσον αφορά το φεγγάρι, η νέα σελήνη για τους λούτσους, παιδιά δεν ξέρω, εγώ το λατρεύω. Λούτσι και νέα σελήνη, σίγουρη επιτυχία. Και η Πανσέλινος μου δίνει κάποια ψάρια, όχι όμως με την ευκολία που παίρνω στη νέα σελήνη. Έτσι. Τώρα οι καιρικές συνθήκες που με ρωτάς, η λαδιά παιδιά δεν μας κάνει, δεν γίνεται δουλειά. Θέλω λιγάκι από πάνω έτσι να υπάρχει ένας ψηλοκυματισμός. Είναι καλά τα πράγματα, ειδικά αν έχει ψηλό στη γύρω περιοχή, η λούτσι κάπου εκεί κοντά θα είναι και θα φάνε. Να το θυμάσαι αυτό, επέμεινε. Αν δεν κάτσει το πρωί, θα κάτσει το βράδυ. Δοκίμασέ τα. Περιμένω το σχόλιο σου μετά. Τι μηχανισμός θα τέριαζε καλύτερα στο καλάμι της Savage Gear, το SGS2, το 60-150 για short jigging? Δεν το έχω αγοράσει ακόμα, αλλά το έχω στα σκαριά γιατί είναι από τα οικονομικά και καλά για τα λεφτά του από ό,τι φαίνεται. Και ποιο είναι το ιδανικό casting weight για το καλάμι του short jigging και του spinning? Δεν είναι απόλυτα τα πράγματα και μην τα έχεις έτσι στο μυαλό σου. Ένα αυτό. Δεύτερον, για το καλάμι του short jigging που με ρωτάς, θεωρώ ότι το συγκεκριμένο με ένα μηχανισμό 8.000 και πάνω είναι ότι πρέπει. Βέβαια, αν είσαι αρχάριος στην τεχνική, σου συνιστώ να πέσεις λίγο σε casting weight, να πας στο max 100 ας πούμε. Με ένα μηχανισμό 6.000. Τώρα, για το ιδανικό casting weight του short jigging και του spinning, είναι πολύ γενική η ερώτηση, με πάρα πολλές παραμέτρους και πάρα πολλές απαντήσεις. Είναι το τι θέλει να κάνει ο καθένας, τι βάθη ψαρεύει, τι ψαρεύει και με τι τεχνική. Οπότε δεν μπορώ να σου απαντήσω κάπου συγκεκριμένα. Αν θες κάποια διευκρίνηση, γράψε μου από κάτω να σε βοηθήσω. Ο φίλος ο Vagos24 λέει: Φράγκη, για βιντεάρες κάνεις? Λοιπόν, εδώ και καιρό προσπαθώ να μάθω πληροφορίες μέσω ίντερνετ για καγιάκ και για την αγορά του και πότε, με τι συνθήκες μπορείς να μπεις στη θάλασσα και γενικά. Δώσε μας τα φώτα σου παρακαλώ. Έπιασες θέμα, ωραίο τώρα. Λοιπόν, άκου. Το καγιάκ θέλει προσοχή. Πολλοί θα σου πούνε, δεν ντουμπάρει, δεν κάνει τίποτα. Και εγώ αυτό θα σου πω, δεν μου έχει τύχει να ντουμπάρω μέχρι στιγμής, αλλά μου έχει τύχει να με πιάσει καιρός και να βγω έξω, λες και ήμουν ναυαγός, λες και ήμουν Tom Hanks, έτσι, στο ναυαγό. Τώρα, θεωρώ ότι 2-3 μποφοράκια, μέχρι 2-3, είναι ιδανικά για καγιάκ. Όταν ανεβαίνει σε ταλαιπωρεί, δεν ξέρω, για μένα δεν έχει αξία να το δοκιμάζεις. Με έχουν βρει θάλασσες, εγώ αποφεύγω να ανοιχτώ πάρα πολύ βαθιά, δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να σου συμβεί.
Και έτσι με έχουν βρει κόντρα έρηδες και δυσκολευόμουν να γυρίσω στην ακτή. Πήγαινα με πάρα πολύ αργό ρυθμό και κουραζόμουν. Ο φίλος Πάρης Καΐσογλου. Θα ήθελα, φίλε μου, ένα βιντεάκι σχετικά με το καγιάκ που ψαρεύεις, πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα που εντόπισες. Το καγιάκ έχει και από τα δύο. Άσχετα αν οι άλλοι διαφημίζουν ότι δεν έχει μειονεκτήματα. Αλλά θα ξεκινήσω από τα πλεονεκτήματα. Πλεονεκτήματα είναι ότι πλησιάζεις οπουδήποτε, ακόμα και ρηχά νερά, ακόμα και 20 μέτρα νερά να ψαρέψεις, αθόρυβα. Δεν σε παίρνουν χαμπάρι καθόλου τα ψάρια γιατί δεν ξέρει από πού τους ήρθε. Είναι ακόμα καλύτερο και από ηλεκτρική μηχανή. Επίσης δεν έχει φόρους, δεν έχει ούτε άδειες, ούτε να πληρώνεις ασφάλειες, ούτε πάρκινγκ να τον αποθηκεύεις. Το βάζεις σε ένα σημείο στο σπίτι σου, το ασφαλίζεις και είσαι κυριλέ. Τώρα στα μειονεκτήματα θα σου έλεγα εγώ προσωπικά ότι ένα καγιάκ 50 κιλών για ένα άτομο δεν είναι ιδανικό για να το κουβαλάει, είναι κουραστικό, ειδικά άμα έχει κάποιο θέμα με τη μέση του. Εγώ τα αποφεύγω, πάντα πάω με παρεούλα. Είναι ο καιρός που μπορεί να σε πιάσει καιρός και να μην το ευχαριστηθείς ή να κινδυνέψεις, ακόμα και να κινδυνέψεις. Και ένα τρίτο είναι η αργή προσέγγιση των στιγμάτων που έχεις σε ένα βυθόμετρο. Π.χ. μπορεί να θες να γυρίσεις 10 στίγματα, 15 στίγματα. Θα τα πας σιγά σιγά, δεν είναι όπως το σκάφος πας από το ένα στο άλλο μπαμ, έτσι. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα σε γενικές γραμμές. Μείνε συντονισμένος, θα φτιάξω ένα βιντεάκι που θα μιλάει μόνο για καγιάκ. Νομίζω θα σε ενδιαφέρει, όπως και αρκετά ακόμα παιδιά. Η επόμενη μας φίλη, Μάγιου, μπράβο που ξεκινάς το ψάρεμα καταρχήν από μένα και λες καλησπέρα, με καινούρια στο ψάρεμα με LRF και Minnow και τα βίντεο σου με έχουν βοηθήσει πολύ, είσαι απλός και κατανοητός, συνέχισε έτσι. Ερώτηση. Πάω άκρη στα βράχια όταν ψαρεύω, πρέπει να φοράμε κάποια συγκεκριμένα χρώματα που δεν είναι εμφανή στα ψάρια που τυχαίνει να είναι από κάτω μας. Πρέπει να υπάρχει κάποια απόσταση από τη θάλασσα. Για μένα ναι, πρέπει να έχεις μια απόσταση από το νερό, κυρίως αν ψαρεύεις λαβράκια. Είναι παμπώνυρα ψάρια, μπορούν και αντιλαμβάνονται σιλουέτες, τις σιλουέτες μας, οπότε ναι, να έχεις μια απόσταση από την άκρη της ακτής ή των βράχων, έτσι. Αν τώρα πας για άλλα ψάρια, και εκεί είναι καλό να είμαστε όσο το δυνατόν πιο διακριτικοί, όχι όμως ότι θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο αποτέλεσμα που θα έχεις. Ελπίζω να σε βοήθησα. Βασίλης Κατσάμπας. Τα τονοειδή μπορούμε να τα αναζητήσουμε όλες τις εποχές σε άγρια μέρη με βαθιά νερά, όπου σίγουρα κάνουν την εμφάνισή τους μέσα στο χρόνο. Θα σου πω ναι. Σε γενικές γραμμές ναι. Ιδίως τις χειμωνιάτικες ημέρες, με πολύ κακοκαιρία στα απάνεμα σημεία, μπορεί να είναι και βροχερός ο καιρός, πολύ πιθανό να βρεθείς, να συναντηθείς με μια παλαμίδα. Λατρεύουν αυτόν τον καιρό και κυνηγάνε σε τέτοιους άγριους καιρούς. Όσον αφορά για το τονοειδή που μου λες, τις ντάσκες και άλλα τονάκια, άλλα είδη τόνων, θα σου πω πως η γενική κατεύθυνσή τους είναι ότι την άνοιξη, τέλη του χειμώνα προς άνοιξη, αρχίζουν και κατεβαίνουν από Χαλκιδική, από τα βόρεια μέρη της Ελλάδος προς τα νότια. Έτσι περνάνε από περιοχές πιο νότια και γεννάνε. Είναι η διαδρομή που κάνουν κάθε χρόνο ώστε να γεννήσουν. Αυτά τα ψαράκια λοιπόν που γεννιούνται κάπου στην άνοιξη θα τα δούμε στις αρχές του καλοκαιριού να κάνουν την εμφάνισή τους πολύ συχνά στο short jigging. Πιάνουμε τέτοια μικρά ντασκάκια, ας πούμε, καρβούνια όπως τα λένε μερικοί. Καλό είναι να τα αφήνουμε. Ναι, μεν παθαίνουν ζημιά, αλλά αν δεν έχουν κάτι εμφανές πάνω, αφήστε τα ελεύθερα και ό,τι γίνει. Επόμενη ερώτηση είναι του Αντώνη Μιχαηλίδη. Καλησπέρα, Νέα Σελήνη και κατάλληλος άνεμος, ψάρεμα με spinning. Κοίταξε Αντώνη, αυτό που λες είναι κάπως αόριστο. Να θυμάσαι ότι η Νέα Σελήνη αν κυνηγάς λούτσους θα σου δώσει σίγουρα. Πήγαινε χάραμα αν μπορείς, όπως είπα και στο φίλο από πάνω. Βαγγέλης Μαρούπας. Τι χρώματα τεχνητά χρησιμοποιούμε όταν έχει πανσέλινο και τι χρώματα όταν είναι η Νέα Σελήνη. Επίσης τι χρώματα όταν έχει καθαρά και τι χρώματα όταν είναι καθαρά τα νερά μας. Μάλλον θες να πεις αν δεν είναι καθαρά και αν είναι καθαρά τα νερά, έτσι. Σε νερά θολωμένα χρησιμοποίησε περίεργα χρώματα και το άσπρο, μην το ξεχνάς καθόλου το άσπρο. Τώρα, σε καθαρά νερά, σε διαυγή νερά, θα χρησιμοποιήσεις πολύ φυσικά χρώματα ή ακόμα και διαφανή ψαράκια, τα οποία μπορεί να έχουν μια αχνή πλευρική γραμμή. Τα ψάρια σε τέτοιες συνθήκες βλέπουν πάρα πολύ καθαρά και μπορεί
εύκολα να καταλάβουν ότι αυτό το ψαράκι που σέρνουμε δεν είναι κάποιο αληθινό ψάρι και δεν πάνε καν να το χτυπήσουν. Αυτά, Βαγγέλη. Βασίλης Κάπα. Λοιπόν, όταν έχεις πάει για σορ και η μέρα έχει πάει τέλεια και έχεις βγάλει 3-4 ψάρια, πώς κουβαλάμε λες τα ψάρια? Και άλλη μια ερώτηση, τι παπούτσια προτείνεις? Δύσκολες καταστάσεις με κοφτερά βράχια. Λοιπόν, φίλε Βασίλη, έχω αποφασίσει να κάνω 2 διαφορετικά βίντεο. Ένα για το ρουχισμό που πρέπει να χρησιμοποιώ στην εκάστοτε τεχνική, είναι πάρα πολύ βασικό για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε κάθε καιρική συνθήκη που μπορεί να συναντήσουμε. Και δεύτερον, και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω και για τις μπόντες που λες και γενικά για τα παπούτσια που θα φοράμε. Και στην πρώτη σου ερώτηση το πήγα λίγο ανάποδα. Όσον αφορά το πώς κουβαλάω τα ψάρια, και αυτό, φίλε μου Βασίλη, θα το κάνω με μονομένο βίντεο για να καταλάβετε πώς συντηρώ εγώ τα ψάρια μου μετά από το ψάρεμα και κατά τη διάρκεια του ψαρέματος ανά εποχή. Γιατί διαφορετικά τα χειρίζομαι το χειμώνα, ας πούμε, ή το καλοκαίρι. Θα σας το πω σε βιντεάκι πολύ αναλυτικά, θα τα μάθετε όλα.